Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η αρχική σελίδα που θα δούμε όταν πληκτρολογήσουμε και μπούμε μέσα στο πρόγραμμα. Εδώ πάνω δεξιά κάνουμε εγγραφή. Διαλέγουμε αν είμαστε μαθητές, γονείς ή εκπαιδευτικοί. Πηγαίνουμε στους εκπαιδευτικούς. Λοιπόν, και εδώ πέρα θα βάλουμε τα στοιχεία μας. Θα κάνουμε την εγγραφή δηλαδή. Mrs. Teacher 1, ας πούμε. Επίθετο. Ένα email. Ας βάλουμε και ένα password. Λοιπόν, επιλέγουμε ότι είμαστε εκπαιδευτικοί και ξεκινάμε. Τώρα στην ουσία έχουμε κάνει εγγραφή στο site. Εδώ πάνω βλέπετε δεξιά ότι μας βγάζει τα στοιχεία, το προφίλ μας. Μπορούμε να αλλάξουμε όσα βάλαμε πριν, το password μας ακόμα κτλ. Και να κάνουμε και logout, να βγούμε δηλαδή. Λοιπόν, εδώ ξεκινάμε να βάλουμε, αν πατήσετε το μπλε κουμπί, θα σας δείξει από μόνος του πώς να λειτουργήσετε το λογισμικό. Διαφορετικά θα πάτε εδώ στο πράσινο, θα πατήσετε πάνω, επιλέγουμε ποια τάξη έχουμε, εμείς είναι νηπιαγωγείο, γενικής παιδείας, ονομάζουμε την τάξη μας νήπια. Λοιπόν, και τώρα σε αυτό το σημείο εδώ, βάζουμε τα ονόματα των παιδιών. Το μπλε κουμπί μας δείχνει ότι αν τα έχουμε γραμμένα σε μια λίστα κάπου στο Word, μπορούμε να τα κάνουμε copy-paste και να τα βάλει όλα αυτόματα μέσα. Ή μπορούμε να τα περάσουμε ένα-ένα. Για παράδειγμα, παιδί 1, Enter. Να δω το παιδί 1. Παιδί 2, είναι πολύ γλυκά αυτά. Ωραία. Παιδί 3. Παιδί 4, ας βάλουμε άλλα 2, 5 και παιδί 6. Ας πούμε ότι έχουμε αυτούς τους μαθητές. Εδώ, σε αυτό το σημείο, μπορείτε να βάλετε τα παιδιά, να το φτιάξετε μαζί με τα παιδιά, δηλαδή να το στήσετε αυτό, να διαλέξουν τα διαβολάκια, αυτά τα τερατάκια που είναι εδώ στην άκρη, ποιο θέλουν. Θα κάνουν και εξάσκηση στο ποτίκι, στο drag and drop, δηλαδή σέρνω κάτι, ένα αντικείμενο και το αφήνω στο σημείο που θέλω. Ας πούμε, παίρνω αυτό το μπλε τερατάκι και το αλλάζω με αυτό. Αυτό με αυτό. Μπορώ να διαλέξω κάθε παιδί το δικό του τερατάκι με λίγα λόγια, έτσι ώστε να γνωρίζει και ο καθένα ποιο είναι. Λοιπόν, αφού τελειώσουμε αυτή τη διαδικασία, εδώ εννοείται είναι γραμμένο το όνομα των παιδιών. Προχωράμε στο επόμενο. Το κλείνουμε αυτό, πατάμε Next. Λοιπόν, αυτός είναι ένας πίνακας με το τι συμπεριφορές θέλουμε να αξιολογούμε κάθε μέρα. Είναι χωρισμένο σε δύο κατηγορίες, τις θετικές και τις αρνητικές. Αυτός έχει βάλει εξ αρχής, ας πούμε, κάποιες δικές του, ας πούμε το να βοηθάμε τους άλλους, τελειώνουμε στην ώρα μας μια εργασία, συμμετέχουμε, έχουμε επιμονή σε αυτό που κάνουμε, δουλεύουμε ομαδικά, δουλεύουμε σκληρά κτλ. Και μπορείς να βάλεις και άλλες. Φυσικά, ακόμη και αυτές εδώ, μπορείς να τις επεξεργαστείς. Για παράδειγμα, καταρχήν να τις κάνουμε στα ελληνικά, έτσι. Πατάς πάνω, αριστερό κλικ, βοηθάμε τους άλλους. Λοιπόν, βοηθάμε τους άλλους. Το κάνουμε save. Τελειώνουμε στην ώρα μας. Λοιπόν, μπορείτε να αλλάξετε ακόμη και αυτά τα εικονίδια. Βλέπετε, πατάς εδώ και σου έχει μια επιλογή από εικονίδια να διαλέξεις αυτό που νομίζω ότι ταιριάζει. Ας πούμε, το τελειώνουμε στην ώρα μας, μπορεί να χρησιμοποιήσετε και το ρολόι. Αυτά, αν τα κάνετε και μαζί με τα παιδιά, είναι και πιο εύκολο να τα θυμούνται. Όχι ότι δεν θα τα συνηθίσουν, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, εδώ συμμετέχουμε. Εδώ
Εγώ τώρα κάνω απλά τη μετάφραση αυτών που έχει ήδη μέσα σας. Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε όποιες συμπεριφορές θέλετε, όποιες βλέπετε ότι χρειάζεται η δική σας τάξη. Λοιπόν, ομαδική εργασία. Λοιπόν, μπορείτε ακόμη και να σβήσετε. Αν κάποιο δεν το θέλετε και σας είναι αρκετά, ωραία, σβήνουμε αυτό. Θέλω να μείνω μόνο με αυτές τις συμπεριφορές. Λοιπόν, αρνητικές συμπεριφορές. Bullying. Ξέρετε τι είναι το bullying. Το έχουμε φάει στη μάπα τον τελευταίο χρόνο. Λοιπόν, τα χτυπήματα λοιπόν. Ή ο τσακωμός καλύτερα. Οπ. Ωραία. Θα το βάλουμε αγένεια. Δεν τελείωσε την εργασία. Λοιπόν, αυτό σβήστο. Δεν περιμένει τη σειρά για να μιλήσει. Τέλος πάντων, μπορείτε να βάλετε διάφορα όπως θέλετε. Λοιπόν, δεν θα κάτσω να τα κάνω τώρα άλλο γιατί είναι και βαρετό. Λοιπόν, αφού ολοκληρώσετε και βάλετε τις συμπεριφορές που θέλετε, κάνετε save και κλείνει αυτό. Εδώ σε αυτό το σημείο τι μπορείτε να κάνετε? Μπορείτε να συνδέσετε αυτές τις συμπεριφορές με ένα ατομικό κωδικό για τον κάθε μαθητή σας. Θα το κάνω αυτή τη στιγμή για να το δείτε, για να δείτε πόσο ωραίο είναι. Λοιπόν, το ανοίγει. Βλέπετε, στο παιδί 6 έχει δώσει αυτό το κωδικό. Στο παιδί 5 έχει δώσει αυτό το κωδικό. Αυτό τι κάνετε στην ουσία με αυτά? Μπορείτε κάθε μέρα, στο τέλος της εβδομάδας κτλ, να δίνετε μία αναφορά με βάση τον κωδικό του παιδιού. Στους γονείς με το πώς το πηγαίνουν. Εγώ δεν το χρησιμοποιήσω αυτή τη τάξη, γιατί θέλω να είναι κάτι το οποίο αφορά την τάξη και μόνο και να μην εμπλέκει τους γονείς. Γιατί ίσως μερικές φορές υπερβάλλουμε ή χειριζόμαστε διαφορετικά, μπορούμε να χειριστούμε διαφορετικά ανάλογα με τη δεδομένη στιγμή και το γεγονός αυτό που συμβαίνει μέσα στην τάξη μας, και να υπερβάλλουμε ενδεχομένως σε κάποια πράγματα εσκεμμένα ώστε να μάθει το παιδί μια συμπεριφορά. Οπότε δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε πρόβλημα και να εμπλέξουμε τους γονείς σε αυτό. Άρα δεν το χρειαζόμαστε. Πατάμε not right now. Λοιπόν, και αυτή είναι η τάξη μας. Ξεκινάμε λοιπόν την τάξη μας. Αυτά είναι τα παιδιά. Εγώ, ας πούμε, το πρωί που πάω στην τάξη, ανοίγω αυτό εδώ, ώστε τα παιδιά να το βλέπουν πάνω στην οθόνη. Ή το έχω κάτω σε σμίκριση στην μπάρα κάτω, έτσι ώστε τα παιδιά να ξέρουν ότι όλη τη διάρκεια της ημέρας θα βρίσκονται υπό αξιολόγηση αυτά που κάνουν και γενικώς στην περιφορά τους. Λοιπόν, όταν φτάσουμε στο τέλος της ημέρας, το ανοίγουμε και είναι η ώρα, αυτό παίρνει κανένα δεκάλεπτο, ανάλογα και με τα παιδιά που παίρνετε μπορεί και λιγότερο, και είναι η ώρα να δώσουμε τις ποινές ή τα εύσημα στον καθένα. Λοιπόν, μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Ας πούμε, ανοίγουμε για το πρώτο παιδί, πατάμε. Καταρχήν, όχι. Πριν το κάνουμε αυτό, να σας πω ότι εδώ, σε αυτό το σημείο, έχει την παρουσία των παιδιών. Επομένως, πάμε εδώ και βλέπουμε ποια παιδιά λείπουν και ποια είναι στην τάξη μας. Ξεκινάμε από αυτό. Αυτά που είναι στην τάξη μας είναι μαρκαρισμένα με πράσινο. Το πράσινο καρακλάκι, το πράσινο τερατάκι. Εάν δεν είναι στην τάξη μας, πατάμε δύο φορές, κάνουμε δύο φορές κλικ και αμέσως φαίνεται σαν απόντο παιδί. Επομένως δεν θα πάρει και πόντους αρνητικούς ή θετικούς από την αξιολόγηση που θα κάνουμε. Λοιπόν, κάνουμε save attendance, για το παρουσιολόγιο δηλαδή, για να ξέρουμε ποια παιδιά λείπουν, να στο βάλουμε αυτό ότι είναι απόν. Λοιπόν, και ξεκινάμε την αξιολόγηση. Το πρώτο παιδί. Ξεκινάμε πάντα από τα θετικά. Εγώ, να σου πω την αλήθεια, δεν χρησιμοποιώ καθόλου την καρτέλα με τα αρνητικά, παρά μόνο αν χρειαστεί να τονίσω κάτι. Δηλαδή, λέμε στο παιδί, είχε υπομονή, είχε υπομονή. Και βλέπετε, αμέσως βγαίνει αυτή η καρτέλα και παίρνει ένα βαθμό. Το επόμενο, βοήθησε τους άλλους, βοήθησε τους άλλους. 2 βαθμούς.
συμμετείχε σε, είχε ομαδικό πνεύμα στις εργασίες. Ωραία. Συμμετείχε γενικώς στο πρόγραμμα της ημέρας. Τελείωσε στην ώρα του. Τελείωσε στην ώρα του. Πάμε και στην καρτέλα με τα αρνητικά. Ήταν αγενής. Ήταν αγενής ωστόσο, οπότε χάνει ένα βαθμό. Λοιπόν, εδώ πέρα, όπως βλέπετε, δεν έχει εμφανιστεί το ορνητικός βαθμός, γιατί δεν το έχω επιλέξει εγώ εξ αρχής. Αν θέλετε, πάτε εδώ που έχει το, πώς το λένε, σαν σκουπάκι είναι, και έχει να κάνει με τις φούσκες. Μπορείτε να τις μηδενίσετε όλες εξ αρχής. Τις επιλέγετε όλες και τις μηδενίζετε. Λοιπόν, και εδώ στα settings μπορείτε να σετάρετε εάν θα φαίνονται μόνο η αρνητική πόντι ή και η θετική πόντι, και γενικώς πώς θα λειτουργήσει, ας πούμε εδώ, να φαίνονται οι μαθητές μόνο με τους θετικούς βαθμούς, μόνο με τους αρνητικούς βαθμούς. Εξαρτάται πώς θέλετε, να τους δείχνει να φαίνονται όλοι. Επίσης, μπορείτε να κάνετε και ένα συνδυασμό, δηλαδή το σύνολο των βαθμών, ή αν θέλετε να τονίσετε τα αρνητικά, θα βγουν, αν παρατηρήσετε εδώ πέρα, με θετική βαθμή με πράσινο και αρνητική με κόκκινο. Επομένως, αν κάνετε αυτό το διαχωρισμό, διαφορετικά θα γίνει ο συμψηφισμός μέσα μόνο στο πράσινο κυκλάκι. Δηλαδή, αν έχει 5 βαθμούς που κερδίζει το παιδί, μείον έναν που έχασε, θα μείνουν 4. Ας το κάνουμε και με το ξεχωριστό που θέλω να σας δείξω, για να δείτε. Επομένως, αυτός εδώ έχει επιμονή, βοηθάει τους άλλους, ας πάμε και στα αρνητικά. Δεν τελείωσε την εργασία του. Να το σωνάζει βαθμός, φαίνεται αμέσως εδώ. Έτσι μπορείτε να συνεχίσετε με όλα τα παιδιά, αν έχετε λίγα. Είναι καλό να το κάνετε αυτό το πρόγραμμα ατομικά στην αρχή, ώστε να συνειδητοποιήσουν τα παιδιά περί τίνος πρόκειται. Διαφορετικά, αργότερα, για να μην γίνει βαρετό, πάτε εδώ σε αυτό το κουμπί που λέει η επιβράβευση πολλών μαθητών μαζί. Διαλέγετε ποιους μαθητές θέλετε να επιβραβεύσετε με θετικά. Με τα ίδια θετικά μάλλον. Ας πούμε, όλοι αυτοί βοήθησαν τους άλλους παίρνουν από ένα βαθμό. Αυτό το παιδί δεν βοήθησε τους άλλους, άρα δεν θα πάρει από ένα βαθμό. Και επομένως, με αυτόν τον τρόπο γλιτώνατε χρόνο. Δηλαδή, αφού έχετε κάνει τις επιβραβεύσεις και τα λοιπά, ας βάλουμε και κανένα άλλο σε αυτόν. Ας βάλουμε 2 αρνητικά. Ας βάλουμε σε αυτόν μόνο αρνητικά. Ωραία. Λοιπόν, αφού έχει τελειώσατε με τις αξιολογήσεις, πατάμε το μπλε κουμπί που λέει τέλος της τάξης. Λοιπόν, και εδώ πέρα μας βγάζει ένα σύνολο. Εδώ φαίνεται ένα γενικό πλαίσιο κατά πόσον τα παιδιά συμπεριφέρθηκαν σαν σύνολο καλά στην τάξη ή όχι και τι πιθανότητες βελτίωσης έχουμε κάθε φορά. Και μάλιστα λέει και αναλυτικά εδώ πέρα δείχνει ότι που οφείλονται τα αρνητικά της τάξης μας, ότι δεν περίμενε τη σειρά του να μιλήσει, τσακωμός, ξέρω εγώ, αγένεια τόσο της 100, ποιο είναι πιο μεγάλο, ποιο είναι πιο μικρό. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο για να κάνετε μια ανάλυση μαθηματική. Μπορείτε να το επεκτείνετε μετά και να το φτιάξετε και σε πίνακα με μπάρες, ξέρετε, αυτούς που κάνουμε με το χαρτόνι, το κολάζ. Λοιπόν, εδώ φαίνεται, εδώ είναι οι μαθητές σας, ολόκληρη τάξη, και φαίνονται τα ποσοστά της επιτυχίας τους. Λοιπόν, και εδώ φαίνονται αναλυτικά τι πήρε ο καθένας, ποιους βαθμούς πήρε, ποιους θετικούς και ποιους αρνητικούς βαθμούς πήρε. Μπορείτε να εμπλέξετε, σας είπα, σε αυτό και τους γονείς. Όμως η δική μου άποψη είναι αυτό να μην γίνει με αυτό σε αυτή την ηλικία, γιατί δεν υπάρχει νόημα. Γιατί εμείς χρησιμοποιούμε τις αξιολογήσεις στην τάξη, τις αξιολογήσεις συμπεριφοράς δηλαδή, σε συγκεκριμένες στιγμές και για συγκεκριμένους λόγους.
Λοιπόν, όμως, αν είσαστε δασκάλα σε δημοτικό και έχετε παιδιά μεγαλύτερης ηλικίας, ενδεχομένως να μπορέσετε να εμπλέξετε και τους γονείς σε αυτό, αλλά ακόμα και τους ίδιους τους μαθητές. Γιατί και ο ίδιος ο μαθητής μπορεί να παρεύει και να δει τα στατιστικά του, να μπει μέσα κτλ. Εδώ μπορείτε να πατήσετε print και να εκτυπώσετε όλο αυτό και να το έχετε. Και επομένως μπορείτε να κρατήσετε ένα αρχείο με το πώς πήγε η τάξη σαν σύνολο ολόκληρη την εβδομάδα. Ωραία. Εδώ τώρα. Μπορείτε να αλλάξετε του σχολείου σας τα στοιχεία, να προσθέσετε το σχολείο σας ή να αλλάξετε την ονομασία του, το login κτλ. Λοιπόν, αυτό στην ουσία είναι το πρόγραμμα. Τα παιδιά τους αρέσει πάρα πολύ, το βρίσκουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δοκιμάστε το στο σπίτι και χρησιμοποιήστε το στην τάξη για αρχή, γιατί έχει πολύ πλάκα και θα τραβήξει το ενδιαφέρον των παιδιών σας και θα δείτε ότι λειτουργεί πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βιντεάκι και θα τα πούμε σύντομα, φιλιά!